Δες τι πήρα μόνο με 4 ευρώ από το Temu. Θες αφρόγαλα στο σπίτι σαν επαγγελματικό? Αν είσαι νέος χρήστης στο Temu, με τον κωδικό που βλέπεις μπορείς να το κάνεις δικό σου με 4 ευρώ. Ξέχωρα όμως από την φανταστική τιμή, έχει και φανταστικό design. Όψη ξύλου σε συνδυασμό με λευκό στυλ ταιριάζει σε κάθε κουζίνα ή γραφείο. Με ισχυρό κινητήρα 500W και αθόρυβη λειτουργία. Το Milk Frother της Biolomix θα γίνει ο καλύτερος βοηθός σου ώστε να κάνεις επαγγελματικό λάτε στο σπίτι σου. Και δεν είναι μόνο το λάτε, κρύο αφρόγαλα, ζεστό αφρόγαλα, καπουτσίνο, αλλά και ζεστή σοκολάτα. Πραγματικά αθόρυβο. Αν είσαι και εσύ νέος χρήστης στο Temu και θες να το κάνεις δικό σου, βάλε το κωδικό και πάρ' το μόνο με 4 ευρώ. Εγώ το δοκίμασα και το λάτρεψα. Τι φανταστική σοκολάτα. Πάρε τώρα το Milk Frother από το Temu με τον κωδικό που σου αναγράφω εδώ. Η έκπτωση είναι για λίγο. Μην το χάσεις.